ευχαριστήσουμε. Αλληλούια, δόξα στο Θεό. Και πριν έτσι ξεκινήσουμε το μάθημά μας, ήταν ένα πολύ σπουδαίο μάθημα και πραγματικά θα δώσει έτσι στο πνεύμα μας μια άλλη νόηση και κατανόηση για κάτι που ο Θεός θέλει να μας μιλήσει. Αλλά πριν ξεκινήσουμε το μάθημα, να πω κάτι για την ομαδική συνάντηση που έχουμε. Αυτός που οδηγεί την Εκκλησία είναι το Άγιο Πνεύμα. Γι' αυτό όταν συστεκόμαστε με πίστη, πρέπει η προσοχή μας να είναι στο Άγιο Πνεύμα μέσα, που οδηγεί το πνεύμα μας, ώστε να λαμβάνουμε όλη τη δικιά του ροή που έρχεται να γεμίσει την καρδιά μας και το στόμα μας, γιατί όταν όλοι παρακολουθούμε το Άγιο Πνεύμα που εργάζεται μέσα, όλοι έχουμε την ίδια αρμονία, την ίδια τάξη και την ίδια σειρά. Γιατί το Άγιο Πνεύμα οδηγεί την Εκκλησία σε ένα. Η προσοχή μας πρέπει να είναι στο πνεύμα μέσα, γιατί το πνεύμα οδηγεί. Και όπως πνέει ο άνεμος, πνέει και το Άγιο Πνεύμα στην καρδιά μας και μας οδηγεί σε μια ωραία λατρεία και κοινωνία και να μπορούμε όλοι να λαμβάνουμε αυτό που έχει να μας δώσει ο Παράκλητος. Γι' αυτό λέει ο Χριστός, εγώ πρέπει να φύγω και μάλιστα λέει σας συμφέρει. Γιατί ο Παράκλητος το Άγιο Πνεύμα θα έρθει να σας οδηγήσει. Και το Άγιο Πνεύμα τι κάνει, μας διδάσκει την αλήθεια, μας οδηγεί μέσα στην αλήθεια και μας βοηθάει να λειτουργούμε σε ένα, για να μπορεί πραγματικά ο Κύριος να εργάζεται απλά στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Καταρχήν είμαστε εντάξει, ζεσθενόμαστε. Ζεσθενόμαστε πολύ. Πολύ ζεσθενόσαστε. Έχουμε ανάψει λιγάκι, τον είδα άνοιξε και κανένα παράθυρο λίγο πίσω. Άγιο Πνεύμα. Έχουμε ανάψει το φωτίσιο λιγάκι πίσω. Άνοιξε λιγάκι ένα παράθυρο έτσι να σπάσει. Άνοιξε το Πνεύμα. Για να έχουμε σε αρμονία έτσι μια ωραία λατρεία και κοινωνία. Και πάντα πρέπει να προσέχουμε την ψυχή μας. Γιατί η ψυχή μας τι κάνει, παρασύρεται. Το είχα κάνει ένα ωραίο μάθημα, δεν ξέρω αν το θυμόσαστε. Ότι η ψυχή ανταγωνίζεται το Άγιο Πνεύμα. Τι κάνει η ψυχή, η προσπάθεια της σάρκας λειτουργεί ανταγωνιστικά με το Άγιο Πνεύμα. Γι' αυτό όλη η παιδεία του Θεού έχει ένα σκοπό, να νεκρώνει την ψυχή μας τη σάρκα και να μπορούμε να λαμβάνουμε από το Πνεύμα, να ακούμε το Άγιο Πνεύμα και να μπορούμε να λαμβάνουμε έτσι απλά από τον Κύριο στη ζωή μας. Και σίγουρα στο τέλος θα φύγουμε όλοι γεμάτοι από τον Λόγο του Θεού και θα έχουμε ένα ωραίο βάπτισμα στην παρουσία του Κύριου. Και πρέπει πάντα τα μάτια μας να είναι στραμμένα στο πρόσωπο του Κύριου. Νομίζω ότι είμαστε καλύτερα, έτσι. Αμήν. Τα μάτια μας είναι στραμμένα στο πρόσωπο του Κύριου. Ποτέ μην βάλουμε, και ξέρετε, ο Θεός είναι χαρισματικός Θεός. Πώς δουλεύουν τα χαρίσματα στη ζωή μας. Τα χαρίσματα δουλεύουν όταν δεν κοιτάμε στα χαρίσματα. Κοιτάμε στο πρόσωπο του Θεού. Τότε Εκείνος τα ενεργεί τα χαρίσματα. Όταν κοιτάμε στην ύπαρξη του Θεού, όλα τα χαρίσματα εργάζονται, γιατί είναι τα δικά του χαρίσματα που τα περνάει μέσα από την πίστη μας και την καρδιά μας στο όνομα του Ιησού Χριστού, έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Νομίζω ότι όλα είναι καλά και θα πάμε όμορφα και ο Θεός θα μας δορσίσει και θα έχουμε δουλειά, έτσι. Και σήμερα θα δούμε ένα πάρα πολύ σπουδαίο μάθημα μέσα από την Βίβλο που θα ξεκαθαρίσει κάτι μέσα μας. Μπορεί να το έχουμε ακούσει αλλιώς, να το έχουμε μάθει αλλιώς, να το έχουμε διδαχθεί αλλιώς, και εγώ το είχα διδαχθεί για πολλά χρόνια διαφορετικά. Αλλά καλό είναι να ακούσουμε το Λόγο του Θεού και να αφήσουμε το Άγιο Πνεύμα να μας μιλήσει, για να δούμε τι θα πει το Πνεύμα του Κύριου μας στην καρδιά μας. 1551 σελίδα, είναι στην Α Κορινθίους 11 κεφάλαιο, και θα το δούμε καταρχήν να ευχαριστήσουμε τον Κύριο για την απλότητα που έχει να μας διδάσκει. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί η διδασκαλία του Θεού είναι απλότητα. Και θα δούμε απλά, απλά το Λόγο του Θεού να μας διδάξει. 1551, Α Κορινθίους 11 κεφάλαιο και από το 2 εδάφιο. Για να το δούμε. Το βρήκαμε όλοι, εντάξει. Α Κορινθίους 11:2 εδάφιο. 11 κεφάλαιο 2. Αδελφοί, σας απαινώ μάλιστα ότι πάντοτε με θυμάστε και κρατάτε τις παραδόσεις όπως σας τις παρέδωσα. Θέλω δε να ξέρετε ότι η κεφαλή κάθε άνδρα είναι ο Χριστός
Κεφάλι δε της γυναίκας είναι ο άντρας, κεφάλι δε του Χριστού είναι ο Θεός. Κάθε άντρας όταν προσεύχεται ή όταν προφητεύει, αν έχει και καλυμμένο το κεφάλι του, κατατροπιάζει τη δική του κεφαλή. Κάθε γυναίκα όμως όταν προσεύχεται ή προφητεύει με ακάλυπτο το κεφάλι, κατατροπιάζει τη δικιά της κεφαλή, δεδομένου ότι είναι ένα και το αυτό με την εξηρισμένη. Επειδή αν δεν σκεπάζει τη γυναίκα, ας κουρέψει και τα μαλλιά της, αλλά αν είναι εσπρός τη γυναίκα να κουρεύει τα μαλλιά της ή να ξηρίζει, θα σκεπάζεται. Επειδή ο άντρας δεν έχει χρέος να σκεπάσει το κεφάλι του, επειδή είναι εικόνα και δόξα του Θεού, ενώ η γυναίκα είναι δόξα του άντρα. Για το λόγο ότι ο άντρας δεν προέρχεται από τη γυναίκα, αλλά η γυναίκα από τον άντρα, επειδή δεν κτίσει και ο άντρας για τη γυναίκα, αλλά η γυναίκα για τον άντρα. Γι' αυτό η γυναίκα έχει χρέος να έχει εξουσία πάνω στο κεφάλι της εξαιτίας των αγγέλων. Όμως ούτε ο άντρας υπάρχει χωρίς τη γυναίκα, ούτε η γυναίκα χωρίς τον άντρα, κυρίως επειδή όπως η γυναίκα είναι από τον άντρα, έτσι και ο άντρας διαμέσου της γυναίκας, τα πάντα όμως προέρχονται από τον Θεό. Αυτό να το κρίνετε εσείς από μόνοι σας, είναι πρέπει η γυναίκα να προσέχετε στον Θεό ακάλυπτε. Ούτε η φύση δεν σας διδάσκει ότι ο άντρας αν αφήσει μακριά μαλλιές αυτόν ατιμία. Η γυναίκα όμως αν αφήσει μακριά μαλλιά για αυτήν δόξα, επειδή τα μακριά μαλλιά δόθηκαν σε αυτή αντί για κάλυμα. Αν κάποιος όμως φαίνεται ότι είναι φιλόλοιπος, εμείς δεν έχουμε τέτοια είδους συνήθεια ούτε και εκκλησίες στο Θεό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ένα ωραίο κομμάτι στην Αγία Γραφή και είναι, έχει αντιμαχόμενες γνώμες. Το πρώτο που θέλουμε έτσι, θα θέλω να το δώσω απλά να το καταλάβουμε. Σε αυτό το κεφάλαιο που διαβάσαμε μιλάει για μια πνευματική τάξη. Η κεφαλή της γυναίκας είναι ο άντρας. Η κεφαλή του άντρα είναι ο Χριστός, η κεφαλή του Χριστού είναι ο Πατέρας. Που σημαίνει μιλάει για μια πνευματική τάξη. Όπως ο Πατέρας είναι κεφαλή και τι κάνει, καλύπτει και προστατεύει τον Χριστό με την εξουσία του. Ο Χριστός τι κάνει, καλύπτει και προστατεύει τον άντρα γιατί είναι η κεφαλή της γυναίκας. Έτσι και ο άντρας αφού είναι η κεφαλή της γυναίκας, καλύπτει και προστατεύει τη γυναίκα με το ρόλο και την εξουσία που έχει από τον ίδιο τον Θεό. Το πρώτο που θα κρατήσουμε μιλάει για πνευματική εξουσία και τάξη. Έτσι, γι' αυτό μιλάει για το κάλυμα, αλλά μιλάει για ένα πνευματικό κάλυμα. Και ο Πατέρας τι κάνει, πώς καλύπτει τον Χριστό με την πνευματική του εξουσία. Ο Χριστός πώς καλύπτει τον άντρα με την πνευματική του εξουσία. Ο άντρας πώς καλύπτει τη γυναίκα με την πνευματική του εξουσία. Έχουμε μια ωραία τάξη. Και μετά αφού θα συνεχίσουμε λιγάκι, έχει να κάνει με το ζευγάρι, τον άντρα και τη γυναίκα. Αλλά το πρώτο που κρατάμε, ότι αυτό το κεφάλαιο τι κάνει. Ξεκινάει με μια ιεραρχία και τάξη. Πατέρας καλύπτει τον Χριστό, Χριστός εξουσιάζει πάνω στον άντρα και ο άντρας είναι η κεφαλή στην οικογένεια και στη γυναίκα. Γι' αυτό όταν ένας άντρας στέκεται για την οικογένεια, το Θεός τον ακούει πιο εύκολα από τη γυναίκα. Αν ο άντρας είναι παθητικός και δεν λειτουργεί σωστά, ο Θεός θα ακούσει τον βοηθό, που είναι η γυναίκα. Γι' αυτό λέει ο Θεός έκανε τη γυναίκα να είναι βοηθός του άντρα. Και όταν ο άντρας δεν λειτουργεί σωστά, τότε ο βοηθός μπορεί να κάνει το ρόλο του άντρα και ο Θεός θα τον ακούσει. Όταν όμως και ο άντρας κάνει σωστά το ρόλο του, τότε ο Θεός τον ακούει. Γιατί τον ακούει τον άντρα, γιατί είναι η θέση που του έδωσε ο Θεός. Να είναι η κεφαλή στη γυναίκα. Έτσι και ο Χριστός τι γίνεται, μπορεί να καλύπτει τον άντρα, γιατί είναι ο αρχηγός της ζωής και ο αρχηγός της εκκλησίας. Και όλοι οι άντρες έχουμε σαν παράδειγμα και όλες οι γυναίκες στον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό έχουμε για μία πνευματική τάξη, εξουσία και ιεραρχία. Και μετά το δεύτερο που θέλουμε να δούμε, ο άντρας λέει, ξεκινάει όχι με τη γυναίκα, από τον άντρα. Ο άντρας δεν έχει χρέος να καλύψει την κεφαλή του. Γιατί είναι λέει δόξα του Θεού. Και δεν θα δούμε έναν άντρα να φοράει ένα φυσικό κάλυμα. Είναι σπάνια περίπτωση. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Γιατί ο άντρας δεν έχει χρέος να καλύπτει την κεφαλή του. Γιατί είναι εικόνα και η δόξα του Θεού. Και η γυναίκα τι κάνει, είναι η δόξα του άντρα. Γι' αυτό όταν ένας άντρας είναι τι κάνει, έχει την κεφαλή του σκεπασμένη, την κατατροπιάζει. Αλλάζει το ρόλο του. Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί ο Κύριος μας τα λέει τόσο όμορφα, τόσο ευλογημένα και τόσο καλά, έτσι.
Κάθε άντρας όταν προσεύχεται ή προφητεύει και αν έχει το κεφάλι του καλλιού, κατατροπιάζει, λέει, την κεφαλή του. Δεν ξεκινάει με τη γυναίκα, ξεκινάει με τον άντρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να δούμε έναν άντρα να έχει ένα φυσικό μαντήρι στο κεφάλι, σε καμία περίπτωση. Αλλά μπορούμε να δούμε έναν άντρα να έχει αλλάξει τον ρόλο του σαν άντρας, να είναι κάτω από την εξουσία της γυναίκας. Και τότε τι κάνει αυτός ο άντρας, αν είναι με και καλυμμένη την κεφαλή κάτω από την εξουσία της γυναίκας, τι κάνει, είναι σε αμαρτία γιατί ο Θεός του έδωσε άλλο ρόλο να έχει. Ευχαριστούμε τον Θεό, γι' αυτό ξεκινάει με τον άντρα και μετά πηγαίνει με τη γυναίκα. Και κάθε λέει γυναίκα, αν προσεύχεται ή προφητεύει με ακάλυπτη την κεφαλή της, τι κάνει, κατατροπιάζει την κεφαλή της. Είναι σαν να δούμε μια γυναίκα να έχει ξυρίσει όλο το κεφάλι της. Είναι φυσιολογικό σε μια γυναίκα να έχει ξυρισμένο κεφάλι? Όχι. Γιατί ο Θεός την πρίκησε τη γυναίκα να έχει μια ωραία κόμη, μαλλιά επάνω. Και τα μαλλιά τα φυσικά στη γυναίκα, τι κάνουν, δηλώνουν κάτι. Ότι είναι γεννημένη να καλύπτεται από τον άντρα. Όπως τα μαλλιά της καλύπτουν την κεφαλή της, αυτό είναι μια εικόνα που ο Θεός δηλώνει ότι η γυναίκα είναι γεννημένη να καλύπτεται από την εξουσία του άντρα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αν μια γυναίκα ξυρίσει το κεφάλι της, είναι αφύσικο. Είναι σαν να γίνεται η γυναίκα άντρας, αλλάζει τον ρόλο της. Γι' αυτό ο άντρας έχει τον δικό του ρόλο και η γυναίκα έχει τον δικό της ρόλο. Γιατί ο Θεός τα έθεσε με τον δικό του τρόπο, έτσι απλά και όμορφα, και να μπορούμε να τα λαμβάνουμε στο όνομα του Ιησού. Γι' αυτό, ας πούμε, τα μαλλιά της γυναίκας είναι δόξα, είναι ομορφιά. Και τα μαλλιά της τι κάνουν, δηλώνουν κάτι, ότι έχει ένα κάλυμα στη ζωή της. Και αυτό το κάλυμα το φυσικό δηλώνει ένα πνευματικό κάλυμα. Ότι είναι γεννημένη να είναι βοηθός του άντρα και να καλύπτεται από τον άντρα. Πώς να καλύπτεται? Με την εξουσία του άντρα. Αν μια γυναίκα ξυρίσει το κεφάλι της, είναι σαν να λέμε ότι κάνει χείριση και γίνεται άντρας. Αλλάζει το ρόλο της. Και αν κάτι δεν είναι καλό στο να αλλάζει κάποιος το ρόλο του, είναι καλό να κρατήσουμε τους ρόλους που ο Θεός μας έδωσε. Γι' αυτό σήμερα υπάρχει τεράστιο θέμα σε όλη την ανθρωπότητα, αλλαγή ρόλων. Οι άντρες δεν έχουν το ρόλο τους και οι γυναίκες δεν έχουν το σωστό ρόλο. Ενώ ο Θεός έδωσε στον άντρα το σωστό ρόλο και στη γυναίκα έδωσε το σωστό ρόλο. Ευχαριστούμε τον Θεό, έτσι. Το τρίτο, ο άντρας δεν έχει χρέος, λέει, για να σκεπάζεται, να καλύπτεται, γιατί είναι εικόνα και δόξα του Θεού. Και η γυναίκα τι κάνει, είναι η δόξα του άντρα, που σημαίνει πραγματικά ο Θεός έκανε τον άντρα να είναι η δόξα του και έκανε τη γυναίκα να είναι η δόξα του άντρα. Να υπάρχει μια αρμονία για να μπορεί να ξέρει ο άντρας ποιος είναι ο ρόλος του και να ξέρει η γυναίκα ποιος είναι ο ρόλος της. Και ξέρετε, πολλές φορές μια γυναίκα μπορεί να βλέπει τον άντρα να κάνει κάτι λάθος και αυτή να το βλέπει με άλλη σοφία. Αν η γυναίκα δεν δώσει τη συμβουλή στον άντρα σαν γυναίκα, τότε δεν θα φέρει αποτέλεσμα. Γιατί πολλές φορές οι γυναίκες τι κάνουν, βλέπουν κάτι στον άντρα και το μεταδίδουν σαν άντρες. Ή προσεύχονται για τον άντρα σαν άντρες και λένε, Κύριε, άλλαξε τον άντρα μου. Αυτή την προσευχή δεν την ακούει ο Θεός. Η γυναίκα πρέπει να προσεύχεται σαν βοηθός, σαν γυναίκα. Και ο άντρας πρέπει να προσεύχεται σαν άντρας, για να μπορεί ο Θεός να ακούει τον άντρα, να ακούει και τη γυναίκα. Και όταν ο άντρας δεν βλέπει κάτι και το βλέπει η γυναίκα, η συμβουλή της πρέπει να είναι σαν γυναίκα, όχι σαν άντρας. Γιατί αν η γυναίκα δίνει τη συμβουλή στον άντρα σαν άντρας, τότε δεν την ακούει ο άντρας. Γιατί πρέπει να τη δίνει σαν γυναίκα με πνεύμα σοφίας, πραότητας και αγάπης. Για να μπορεί ο άντρας να δέχεται τη συμβουλή της γυναίκας, γιατί η γυναίκα είναι τα άλλα δύο μάτια του άντρα. Αυτό που δεν βλέπει ο άντρας, το βλέπει η γυναίκα. Επειδή όμως μπήκε η αμαρτία, αλλάξαν οι ρόλοι. Και ήρθε ο Χριστός για να μας διδάξει τι είναι ο άντρας και τι είναι η γυναίκα και πώς πρέπει να υπάρχει μια αρμονία συνεργασίας στο υπέροχο όνομα του Ιησού. Δηλαδή όταν ο άντρας κοιτάζει τη γυναίκα με τα μάτια, πρέπει να ξέρει τι πρέπει να κάνει η γυναίκα. Και όταν η γυναίκα κοιτάζει τον άντρα, πρέπει να ξέρει τι πρέπει να κάνουν και οι δύο για το σχέδιο του Θεού. Να υπάρχει μια συνεργασία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πώς είναι ένας φυσικός τεχνίτης, καλείστε έναν ηλεκτρολόγο. Και έχει τον βοηθό μαζί.
Και ο Μάς τώρα τι κάνει, μόλις ζητάει τον βοηθό, ξέρει ο βοηθός τι πρέπει να κάνει. Υπάρχει συνεργασία με τα μάτια. Αυτός είναι ο ρόλος του άντρα και της γυναίκας, να υπάρχει μια ωραία συνεργασία από το Θεό και να λειτουργούν και οι δύο για το ένα, έτσι απλά στο όνομα του Ιησού. Έτσι, ευχαριστούμε τον Θεό. Το τέταρτο, η γυναίκα λέει δεν προέρχεται από τον άντρα, αλλά κτίστηκε για τον άντρα. Που σημαίνει πραγματικά ο Θεός όταν έκανε τον άντρα, πήρε ένα κομμάτι από τον άντρα και έκανε τη γυναίκα. Για να μπορεί και η γυναίκα και ο άντρας να λειτουργούν σε ένα κομμάτι. Που έχει να κάνει σε αυτό το κομμάτι πραγματικά, έχει να κάνει με την πνευματική σχέση των δύο ανθρώπων για να μπορούν να λειτουργούν πραγματικά. Γι' αυτό λέει, για τον λόγο του άντρας δεν προέρχεται από τη γυναίκα, αλλά η γυναίκα από τον άντρα, έτσι, για τον άντρα. Γι' αυτό και η γυναίκα έχει χρέος να έχει εξουσία επάνω στο κεφάλι της εξαιτίας των αγγέλων. Που σημαίνει η γυναίκα τι κάνει, είναι ο βοηθός, ο Θεός πήρε ένα κομμάτι από τον άντρα και έκανε τη γυναίκα. Και η γυναίκα τι κάνει, εξαιτίας των αγγέλων, επειδή σε άγγελοι του Κυρίου είναι κοντά μας και μας βοηθάνε και μας βλέπουνε, μόνο από σεβασμός στους αγγέλους πρέπει και ο άντρας και η γυναίκα να πράττει το ρόλο του. Πρέπει να πράττουμε το λόγο του Θεού εξαιτίας αυτών των αγγελικών όνων που είναι κοντά μας και από σεβασμό στην αλήθεια και στο λόγο του Θεού. Γι' αυτό και η γυναίκα εξαιτίας αυτών των αγγέλων που είναι κοντά μας, από σεβασμό στις αρχές και στα διατάγματα του Θεού, πρέπει να πράττει το ρόλο της. Να είναι γυναίκα και να είναι υποταγμένη κάτω από την εξουσία του άντρα, με αγάπη και χάρη Θεού για να μπορούν και οι δύο να λειτουργούν όμορφα. Και εδώ πέρα ο Θεός τι κάνει, δεν μιλάει για έναν άντρα άπιστο και μια γυναίκα πιστή. Μιλάει για ένα ζευγάρι που είναι και οι δύο πιστοί. Και ο καθένας ξέρει το ρόλο του. Όταν έχουμε σε ένα ζευγάρι, ο ένας είναι πιστός και ο άλλος άπιστος, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Χρειάζεται η σοφία, χρειάζεται η οδηγία του Θεού, χρειάζεται η πληροφορία του Θεού για να μπορούμε πραγματικά να λειτουργήσουμε όπως θέλει ο Θεός. Εδώ πέρα αυτό το κομμάτι μιλάει για ένα ζευγάρι, τον άντρα και τη γυναίκα που ξέρουν τον Θεό. Και ξέρει ο καθένας να στέκεται σαν άντρας στον Θεό και η γυναίκα να στέκεται για τον Θεό και δίπλα στον άντρα της σαν γυναίκα από τον Θεό. Γιατί ο Θεός πήρε ένα κομμάτι από τον άντρα και έκανε τη γυναίκα. Που σημαίνει ότι ο Θεός, η γυναίκα είναι πλασμένη να υπηρετεί τον άντρα και να συμπάρχει με τον άντρα. Μιλάει για μια ωραία τάξη ευλογίας και χάρης από τον Κύριο στη ζωή μας. Έτσι ευχαριστούμε τον Θεό. Το πέμπτο λέει, η φύση λέει δεν σας διδάσκει ότι τα μακριά μαλλιά που έχει η γυναίκα της δόθηκαν αντί για καλύματος στη ζωή της. Που σημαίνει και τα κοντά, τα μακριά μαλλιά στον άντρα λένε ατιμία. Στην Παλαιά Διαθήκη οι άντρες είχαν μακριά μαλλιά, ήταν ένα ζηρέ. Γιατί στη Νέα Διαθήκη τα μακριά μαλλιά είναι ατιμία για τον άντρα. Γιατί ο άντρας πρέπει να ξεχωρίζει ότι είναι άντρας και η γυναίκα πρέπει να ξεχωρίζει ότι είναι γυναίκα. Η Παλαιά Διαθήκη είναι άλλη Διαθήκη, τώρα είναι η Νέα Διαθήκη. Γιατί στην Παλαιά Διαθήκη ο άντρας είχε το ρόλο του αφέντη. Έπαιρνε 2, 3, 5 γυναίκες, υπήρχε πολυγαμία. Και η γυναίκα στην Παλαιά Διαθήκη είχε το ρόλο της σκλάβας. Αφού ήρθε ο Χριστός, τώρα άλλαξε η Διαθήκη, έσπασε η κατάρα και τώρα ο άντρας στη Νέα Διαθήκη δεν έχει το ρόλο του άντρα της Παλαιάς Διαθήκης. Είναι το πιο δυνατό κομμάτι στο γάμο, αλλά είναι και ο υπηρέτης της γυναίκας. Γι' αυτό και η γυναίκα στη Νέα Διαθήκη έσπασε η κατάρα, είναι βοηθός του άντρα, αλλά είναι και παιδί του Θεού τώρα. Στην Παλαιά Διαθήκη δεν υπήρχε αυτό. Γι' αυτό τα μακριά μαλλιά που έχει η γυναίκα επάνω της, αυτό βέβαια δεν το πάρουμε με ένα μέτρο να πούμε 10 πόντους, 20-25. Πρέπει η γυναίκα να ξεχωρίσει ότι είναι γυναίκα και ο άντρας να ξεχωρίσει ότι είναι άντρας. Γι' αυτό το λέει. Με την έννοια να υπάρχει ένας ξεχωρισμός. Γι' αυτό στην Παλαιά Διαθήκη όλοι οι άντρες είχαν μακριά μαλλιά. Στη Νέα Διαθήκη πρέπει να ξεχωρίζει ο άντρας και να ξεχωρίζει και η γυναίκα. Ότι είναι άντρας του Θεού και είναι γυναίκα του Θεού. Γι' αυτό λέει τα μακριά μαλλιά της γυναίκας της δόθηκαν αντί καλύματος. Μόνο όταν δεις μια γυναίκα με τα μαλλιά της καταλαβαίνεις κάτι. Ότι είναι πλασμένη και γεννημένη να είναι κάτω από την εξουσία του άντρα και από τον Θεό. Γιατί τα μαλλιά της, η φύση αυτή από τον Θεό μας διδάσκει το πνευματικό κάλυμα
που έχει επάνω στη ζωή της το υπέροχο όνομα του Ιησού. Ευχαριστώ τον Θεό. Γι' αυτό ο λόγος του Θεού τα λέει τόσο απλά και τόσο όμορφα. Γιατί πρέπει να, αν κάποιος έχει λίγο μεγαλύτερα μαλλιά, είναι ατιμία. Να υπάρχει μια κατανόηση στους ρόλους. Ποιος είναι ο άντρας, ποια είναι η θέση του άντρα, ποιος είναι ο ρόλος της γυναίκας και ποια είναι η θέση της γυναίκας. Να υπάρχει μια πνευματική λειτουργία και μια πνευματική τάξη στο όνομα του Ιησού. Γι' αυτό τα μακριά μαλλιά είναι δόξα στη γυναίκα. Δηλώνουν το κάλυμά της. Δεν χρειάζεται η γυναίκα να έχει ένα φυσικό κάλυμα τώρα. Μόνο όταν δεις τα μαλλιά της καταλαβαίνεις ότι από τη φύση της είναι πλασμένη να είναι κάτω από το κάλυμα και την εξουσία του άντρα. Γι' αυτό το λέει τόσο απλά και ξεκάθαρα εδώ πέρα στο τέλος. Για να το δούμε λιγάκι. Η γυναίκα όμως το 15, αν αφήνει μακριά μαλλιά είναι και αυτή δόξα, επειδή τα μακριά μαλλιά δόθηκαν σε αυτή αντί για κάλυμα. Είναι ομορφιά τα μακριά μαλλιά, γιατί της τα έδωσε ο Θεός και είναι μια εικόνα του καλύματος. Δεν χρειάζεται τώρα ένα φυσικό κάλυμα η γυναίκα για να ομορφύνει τη ζωή της. Μόνο η φύση της και ο ρόλος της δίπλα στον άντρα δηλώνει ότι πραγματικά είναι ένα όν για να καλύπτεται και να είναι κάτω από την εξουσία του άντρα και να δοξάζεται ο Θεός. Αλλά βέβαια πρέπει να τονίσουμε κάτι. Στην Παλαιά Διαθήκη δεν υπήρχε αυτός ο ρόλος στη σχέση του γάμου. Ο άντρας ήταν αφέντης και υπήρχε πολυγαμία. Πέραν πολλές γυναίκες οι άντρες, όπως είναι στις αραβικές χώρες. Και η γυναίκα είχε το ρόλο της σκλάβας. Γι' αυτό στην Παλαιά Διαθήκη οι γυναίκες φορούσαν ένα κάλυμα. Για να το δούμε λιγάκι αυτό το κάλυμα. Είναι στη Γένεση σελίδα 48, στο 24 εδάφιο και στο 62 εδάφιο. Για να δούμε αυτό το κάλυμα που φορούσαν στην Παλαιά Διαθήκη οι γυναίκες. Πού είναι? Είναι στη Γένεση 24 κεφάλαιο και στο 62. Στο 62. Βρήκαμε. Και όταν ο Ισαάκ επέστρεφε από τον πηγάδι Λαχάη Ροή, επειδή κατοικούσε στη γη της Μεσημβρίας, και ο Ισαάκ βγήκε να προσευχηθεί στην πεντιάδα κατά το διπλό, και καθώς ύψωσε τα μάτια του, είδε και να σου ερχόταν οι καμήλες. Και καθώς η Ρεβέκα ύψωσε τα μάτια, είδε τον Ισαάκ και πήδηξε την καμήλα, επειδή είχε πει στον Δούρο ποιος είναι ο άνθρωπος εκείνος που έρχεται μέσα από την πεντιάδα σε συνάντησή μας. Και ο Δούρος είχε πει: «Είναι ο Κύριος μου». Και αυτή παίρνοντα την καλύπτρα σκεπάστηκε. Στην Παλαιά Διαθήκη οι γυναίκες είχαν καλύπτρες και σκεπαζόντουσαν. Όπως είναι στις μουσουλμανικές χώρες, αυτές τις καλύπτρες. Το ερώτημα είναι: αυτή την καλύπτρα την έβαλε ο Θεός σαν νόμο στο Σινά να τη φοράνε οι γυναίκες? Δεν την έβαλε. Απλά ήταν μια παράδοση που είχαν οι γυναίκες, γιατί στην Παλαιά Διαθήκη η γυναίκα είχε τον ρόλο της σκλάβας. Και όταν οι γυναίκες βλέπανε τον άντρα, παίρναν την καλύτερα και σκεπαζόντουσαν. Από σεβασμό και από φόβο. Αλλά αυτή την καλύτερα δεν την είχε θέσει ο Θεός επάνω στο Σινά, τον έδωσε τις εντολές του Μωυσή. Ήταν μια καλύτερα από παράδοση, γιατί υπήρχε η πολυγαμία, υπήρχαν πολλές γυναίκες σε ένα γάμο και από σεβασμό οι γυναίκες για τον άντρα σκεπαζόντουσαν. Γι' αυτό αν δούμε στο Αφγανιστάν οι γυναίκες φοράνε την μπούρκα, από φόβο για τον άντρα. Σε άλλες χώρες. Αυτό το κάλυμα δεν το έθεσε ο Θεός σε κανένα σημείο της Αγίας Γραφής. Ήταν μια παράδοση που είχαν στην Παλιά Διαθήκη. Τώρα όμως που ήρθε η Νέα Διαθήκη έσπασε αυτή η κατάρα. Και η γυναίκα δεν είναι σκλάβα τώρα. Δεν μπορεί ο άντρας να παίρνει 5 γυναίκες να τις έχει σκλάβες. Η γυναίκα τώρα είναι παιδί του Θεού, στέκεται και μιλάει στον Κύριο. Αλλά είναι καλυμμένη σε πνευματικό επίπεδο από τον άντρα. Σέβεται τον άντρα της. Σέβεται το γάμο της, σέβεται το ρόλο της, αλλά δεν είναι κάτω από την εξουσία του φόβου. Γιατί στην Παλαιά Διαθήκη όλες τώρα και αυτή την εποχή που μιλάμε, στις μουσουλμανικές χώρες οι γυναίκες ζουν κάτω από την εξουσία του φόβου. Ένας άντρας έχει 5 γυναίκες και τις έχουν για αυτό το ρόλο, σαν σκλάβες τις έχουν. Και οι γυναίκες καλύπτονται από το φόβο και όταν βλέπουν τον άντρα σκεπάζονται. Γι' αυτό η Ρεβέκα όταν είδε τον Ισαάκ σκεπά, αλλά ήταν παράδοση.
σε κανένα σημείο στο Δευτερονόμιο πάνω στο Σινά, ο Θεός δεν είπε στο Μωυσή τι νύχτες να καλύπτονται. Δεν το είπε πουθενά αυτό το πράγμα. Που σημαίνει ήταν μια παράδοση που και τώρα στα χωριά την τηρούν οι γυναίκες. Γιατί είχε να κάνει με την κατάρα της γυναίκας. Δεν μπορούσε να σηκώσει κεφάλι. Όταν ο Κύριος αναστήθηκε, οι πρώτες που είδαν τον Κύριο ήταν οι γυναίκες. Έσπασε η κατάρα. Έσπασε η κατάρα. Και τώρα η γυναίκα καλύπτεται στο γάμο της, είναι, σέβεται τον άντρα της, σέβεται τον γάμο της. Γι' αυτό λέει ο Παύλος, αν μια γυναίκα μπορεί να αυξάνει πιο πολύ πνευματικά, ή προσεύχεται, ή προφητεύει, μιλάει το λόγο του Θεού. Δεν σημαίνει επειδή σε αυξάνει πρέπει να σκεπάζει τον άντρα της. Στο ρόλο του γάμου είναι κάτω από τον άντρα της, το σέβεται. Στο προσωπικό επίπεδο μπορεί να μεγαλώσει πιο πολύ πνευματικά από τον άντρα. Και τότε τι κάνα στην Κόρινθο, επειδή οι γυναίκες μεγαλώνανε πνευματικά και κάποιοι άντρες δεν μεγαλώνανε, σκεπάζανε τους άντρες, τους καλύπτανε, τους εξουσιάζανε. Και λέει ο Παύλος, μια γυναίκα αν προσεύχεται ή προφητεύει, έχει δικαίωμα από τον Θεό, αλλά πρέπει να σέβεται το ρόλο της κάτω από τον άντρα της. Το ένα δεν αλλάζει το άλλο. Επειδή μια γυναίκα μπορεί να αυξηθεί πιο πολύ πνευματικά, θα αλλάξει το ρόλο στο γάμο της. Πρέπει να καλύπτεται, να σκεπάσετε, να είναι κάτω από την εξουσία του άντρα. Και τότε ο Θεός την ακούει σαν γυναίκα, και τότε ο Θεός ακούει και τον άντρα πραγματικά όταν στέκεται σαν άντρας Θεού. Και ποιο είναι το παράδειγμα του άντρα, ο Χριστός είναι. Γι' αυτό λέει ο άντρας είναι η δόξα του Χριστού, είναι η εικόνα του Χριστού, του Θεού. Πώς στέκεται ο Χριστός για την Εκκλησία, ο πιο δυνατός υπηρετεί. Αυτό κάνει και ο άντρας, επειδή είναι δυνατός, δεν έχει το ρόλο του αφέντη, αλλά είναι η υπηρέτηση του αδύνατου. Ενώ στην Παλιά Διαθήκη είχε το ρόλο του αφέντη, είχε, τίποτα άλλο δεν είχε. Ενώ τώρα στη Νέα Διαθήκη αλλάξανε τα πράγματα, έσπασε η κατάρα της Παλιάς Διαθήκης, για να μπορεί ο άντρας να είναι σαν τον Χριστό, και η γυναίκα να είναι βοηθός του άντρα και να είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για τη Βασιλεία του Θεού. Αλλά στη σχέση άντρας και γυναίκα όταν μιλάνε στον Θεό είναι παιδιά του Θεού. Και όταν ο πατέρας ακούει τον άντρα και τη γυναίκα ακούει τα παιδιά του, είναι παιδιά. Αλλά στο ρόλο του γάμου και της Εκκλησίας άλλο το κάλεσμα της γυναίκας και άλλο το κάλεσμα του άντρα. Και μέσα στην Εκκλησία η γυναίκα μπορεί να έχει το ρόλο της, να έχει την άποψή της, να έχει την προσφορά της, το χάρισμά της. Αλλά τι κάνει, υποτάσσεται κάτω από την εξουσία των αντρών στην Εκκλησία. Και έτσι υπάρχει μια ωραία αρμονία για να μπορεί και ο άντρας να κάνει σωστά το κομμάτι και η γυναίκα. Γι' αυτό το κάλυμα της Παλιάς Διαθήκης ήταν το κάλυμα της Ρεβέκας που ήταν μια παράδοση. Δεν το έθεσε σε κανένα σημείο ο Θεός. Γι' αυτό και τώρα το φοράνε σε πολλά μέρη στον κόσμο και στα χωριά το φοράνε οι γυναίκες. Γιατί η γυναίκα είχε το ρόλο της σκλάβας. Φοβόταν να κοιτάξει τον άντρα. Τώρα όμως έσπασε αυτή η κατάρα και μπορεί η γυναίκα να κοιτάει στον άντρα και ο άντρας στη γυναίκα και οι δύο να κοιτάνε στο Θεό. Γι' αυτό λέω ότι η γυναίκα ήρθε από τον άντρα για τη δόξα του Θεού. Και οι δύο για ένα κομμάτι σκοπό. Γι' αυτό ο Θεός μιλάει για ένα πνευματικό γάμο. Πώς μπορεί να λειτουργεί ο άντρας και πώς μπορεί να λειτουργεί η γυναίκα. Και όταν δεις τη γυναίκα με τα μαλλιά της, καταλαβαίνεις ότι η γυναίκα είναι η γυναίκα. Και έχει, από τη φύση της είναι γεννημένη να είναι κάτω από την εξουσία του άντρα. Όχι με την έννοια ο άντρας να την καταδυναστεύει, να την καταπιέζει, να την κάνει. Αλλά να είναι πραγματικά ένα εργαλείο βοήθεια στον άντρα. Και ο άντρας να μπορεί να υπηρετεί τη γυναίκα όπως ο Χριστός υπηρετεί την Εκκλησία. Γι' αυτό στη Βασιλεία του Θεού ο πιο δυνατός είναι υπηρέτης του αδύνατου. Ο πιο δυνατός δεν είναι αφέντης του αδύνατου. Αυτό είναι το σαρκικό πνεύμα. Το μουσουλμανικό πνεύμα, αυτό το εγωκεντρικό πνεύμα. Εγώ είμαι ο άντρας και όλα υποτάσσονται. Ο πιο δυνατός είναι υπηρέτης. Γι' αυτό λέει ο άντρας είναι η εικόνα του Θεού και του Χριστού. Είναι υπηρέτης. Υπηρετεί τη γυναίκα και όταν προσεύχεται τον ακούει ο Θεός. Και η γυναίκα όταν ξέρει το ρόλο της και συμβουλεύει τον άντρα σαν γυναίκα του Θεού, τότε ο Θεός την ακούει. Όταν η γυναίκα δεν το κάνει σαν γυναίκα Θεού και το κάνει με ρόλο εξουσίας και κυριαρχίας, δεν την ακούει ο Θεός γιατί αλλάζουν οι ρόλοι. Και το μεγαλύτερο κομμάτι είναι αλλαγή των ρόλων. Ο άντρας γίνεται παθητικός και κατά συνέπεια η γυναίκα λειτουργεί και αυτή με έναν άλλο τρόπο. Την κάνει η κατάσταση έτσι.
Όταν όμως και οι δύο ξέρουν τον Θεό, αγαπάνε τον Κύριο, ξέρουν την αλήθεια του Θεού, τότε ο άντρας ξέρει το ρόλο του και η γυναίκα ξέρει το ρόλο της. Και τότε ο άντρας καλύπτεται από τον Θεό και η γυναίκα καλύπτεται από τον άντρα. Όπως και τα παιδιά είναι κάτω από την εξουσία του και του πατέρα και της μητέρας. Προστατεύονται πνευματικά από την πίστη και την προσευχή τους. Μία πνευματική τάξη για να μπορεί να λειτουργεί ο γάμος με την αλήθεια και την ευλογία του Θεού όμορφα και ευλογημένα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι γι' αυτό το κάλυμα της Ρεβέκας δεν είναι κάτι που το έθεσε ο Θεός. Ήτανε παράδοση γιατί τότε έτσι ήταν οι γυναίκες. Δεν κοιτάζανε τον άντρα στα μάτια, φοβόντουσαν. Υπήρχε η εξουσία του φόβου και μόλις βλέπαν τον άντρα σκεπαζόντουσαν, κρυβόντουσαν. Τώρα έσπασε αυτό, γι' αυτό ο Κύριος έρχεται να σπάσει την κατάρα. Και η γυναίκα είναι ένα ευλογημένο παιδί του Θεού, έτσι και ο άντρας είναι ένα ευλογημένο παιδί του Θεού για να μπορούν και οι δύο να λειτουργήσουν όμορφα και ευλογημένα στο όνομα του Ιησού Χριστού. Για τη δόξα του Κύριου, έτσι, ευχαριστούμε τον Θεό. Πρέπει να καταλάβουμε τους ρόλους μας. Πρέπει να λειτουργήσουμε με τους ρόλους μας για να μας τιμήσει ο Θεός. Και όταν ο άντρας κάνει το ρόλο του, τον τιμάει ο Θεός. Όταν η γυναίκα κάνει το ρόλο της, τον τιμάει πραγματικά ο Θεός. Γι' αυτό πρέπει να μπορέσουμε να καταλάβουμε το λόγο του Θεού, γιατί σήμερα αλλάξανε τα πράγματα στον κόσμο. Ο άντρας νομίζει ότι είναι αφέντης και η γυναίκα μετά προσπαθεί να εξουσιάσει τον άντρα. Και όταν δεν σημαίνει ότι ο άντρας είναι τέλειος, μπορεί να μην καταλαβαίνει πολλά πράγματα. Η γυναίκα όμως πρέπει να τον συμβουλεύει σαν βοηθός, όχι σαν αφέντης. Και όταν η γυναίκα τον συμβουλεύει σαν βοηθός, την ακούει ο Θεός. Γιατί ο άντρας έχει δύο μάτια, δεν μπορεί να δει όλα, η γυναίκα θα δει άλλα πράγματα. Όταν η γυναίκα συμβουλεύει τον άντρα σαν άντρας, δεν την ακούει ούτε ο Θεός ούτε ο άντρας την ακούει. Κανένας δεν την ακούει. Που σημαίνει πρέπει να καταλάβουμε τους ρόλους μας για να μπορούμε να λειτουργήσουμε πνευματικά στο όνομα του Ιησού Χριστού. Γι' αυτό λέει τα μαλλιά δόθηκα στη γυναίκα αντί καλύματος. Δεν χρειάζεται ένα φυσικό κάλυμα. Μόνο η φύση της μαρτυρεί το ρόλο της που έχει. Ότι είναι γεννημένη να είναι δίπλα στον άντρα. Και σίγουρα ο πνευματικός γάμος δεν έχει καμιά σχέση με τα φυσικά πράγματα του κόσμου. Και ευχή μας είναι και προσευχή μας όλοι οι γάμοι να έρθουν στο πνευματικό επίπεδο. Για να μπορεί ο κάθε άνθρωπος να λειτουργήσει με το κάλεσμά του και το χάρισμά του. Και σίγουρα δεν υπάρχει πιο ωραίο κάλεσμα να είσαι άντρας ή να είσαι γυναίκα. Είναι το κάλεσμα του Θεού στη ζωή μας. Και όταν εμείς ξέρουμε να το εργαστούμε απλά και όμορφα, αυτό δουλεύει και εργάζεται απλά στη ζωή μας. Γι' αυτό δεν λέει εδώ πέρα για ένα φυσικό κάλυμα. Αν ήταν για ένα φυσικό κάλυμα, θα έλεγε η γυναίκα πρέπει να έχει ένα φυσικό κάλυμα. Δεν θα έλεγε ο πατέρας είναι κεφαλή του Χριστού, ο άντρας είναι ο Χριστός κεφαλή του άντρα, ο άντρας κεφαλή του. Μιλάει για μια ιεραρχία, για μια τάξη. Δεν θα έλεγε η γυναίκα βγήκε από τον άντρα για να υπηρετήσει τον άντρα να γίνουν δύο ένα. Μιλάει για μια πνευματική ιεραρχία και τάξη πώς μπορεί να λειτουργεί άντρας και γυναίκα σύμφωνα με το ρόλο και το κάλεσμα του Κύριου. Αλλά σίγουρα όταν σε ένα γάμο ένας είναι πιστός και άλλος δεν ξέρει το Θεό, είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εκεί χρειάζεται σοφία, χρειάζεται η αλήθεια του Θεού, η πληροφορία του Θεού για να μπορούμε να τα εργαστούμε όλα με την αγάπη και την χάρη του Θεού και τα πάντα. Και ξέρετε, επειδή ο διάβολος μισεί τον γάμο, προσπαθεί να τον αλλοιώσει και να τον καταστρέψει. Γιατί ο γάμος, η οικογένεια είναι μια εκκλησία, είναι κάτι που ο Θεός το έθεσε. Και ο διάβολος προσπαθεί να το αλλάξει αυτό. Γι' αυτό σήμερα έχουμε τεράστια μεταστροφή των ρόλων. Έχουμε άντρες που μισούν τη φύση τους. Λένε δεν μου αρέσει, θέλω να γίνω γυναίκα. Έχουμε γυναίκες που μισούν τη φύση τους. Λέει δεν μου αρέσει αυτό, θέλω να γίνω άντρας. Ποιος είναι αυτός που παρακινεί άντρες και γυναίκες στην αμαρτία αυτή. Σαν να λέμε ότι ο Θεός έκανε λάθος. Ο Θεός δεν κάνει λάθος. Η αμαρτία έχει φέρει αυτή τη μεταστροφή και αυτή την αρρώστια και αυτό είναι από τις πληγές της Αιγύπτου που σήμερα είναι πάνω στον κόσμο, οι πληγές είναι. Και χτυπάνε τους ανθρώπους και αρρωσταίνουν οι άνθρωποι. Γι' αυτό χρειάζεται ο Χριστός και το αίμα για να σπάσει η κατάρα. Να σπάσει η κατάρα και ο άντρας να καταλάβει τι είναι άντρας, ότι πρέπει να έχει ένα γλυκό και δυνατό και ησύχιο πνεύμα στο Θεό και τι είναι γυναίκα.
ότι είναι ένα κομμάτι του Θεού να υπηρετεί τον άντρα για τη βασιλεία του Θεού. Άντρες και γυναίκες να έχουν το ρόλο τους. Μιλάει για κάτι μεγαλύτερο από ένα φυσικό κομμάτι, για κάτι τελείως πνευματικό, για να μπορεί να εργαστεί ο Κύριος. Γι' αυτό σήμερα έχουμε πάρα πολλούς άντρες, σταρκικούς, που έχουν αυτό το πνεύμα του αφέντη. Νομίζουν ότι η γυναίκα είναι απλά η γυναίκα, να πλένει πιάτα, τίποτα, είναι ένα εργαλείο, τίποτα. Αυτό είναι το σαρκικό πνεύμα. Η γυναίκα είναι ένα δώρο Θεό με στολίδι, είναι η δόξα του άντρα. Είναι αυτό που μορφαίνει τον άντρα. Άμα ο άντρας βλέπει τη γυναίκα ότι είναι ένα εργαλείο απλά για να πλένει τα πιάτα, τότε είναι, λειτουργεί σαρκικά, εγωκεντρικά. Η γυναίκα είναι η δόξα του άντρα. Και πρέπει ο άντρας να τη βλέπει ότι είναι το κομμάτι που τον ομορφαίνει. Με τα μάτια του Χριστού. Το ίδιο πρέπει να βλέπει και η γυναίκα τον άντρα, ότι ο άντρας τη συμπληρώνει και την ομορφαίνει. Αλλά πρέπει να μπει ο Χριστός μέσα, να μπει το αίμα, να σπάσει η ανθρώπινη εντύπωση και να μπορέσει το αίμα του Ιησού να βάλει τα πράγματα στη σειρά και στη θέση του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό ο Κύριος μας διδάσκει πώς λειτουργεί ένα ζευγάρι και σίγουρα ο στόχος του Σατανά είναι να χτυπήσει τις οικογένειες, τους γάμους. Γι' αυτό έχουμε μεγάλη χτυπήματα στους γάμους. Οι γάμοι χτυπιούνται. Γιατί ο διάβολος μισεί το γάμο, τους χτυπάει. Και έρχεται ο Χριστός με το αίμα να σπάσει την κατάρα. Ο άντρας δεν είναι αφέντης, είναι ένα κομμάτι να υπηρετεί. Και η γυναίκα δεν είναι σκλάβα, είναι η δόξα του άντρα. Μπορεί να αυξηθεί η γυναίκα πιο πολύ από τον άντρα, αλλά δίπλα στον άντρα είναι η δόξα του άντρα πάντα. Δεν τον σκεπάζει. Δεν τον καλύπτει. Δεν του λέει κάτσε καλά γιατί δεν ξέρεις πολλά εδάφια. Δεν τον προσπερνάει. Γι' αυτό το παράδειγμα των γυναικών είναι η μητέρα του Ιησού. Παράδειγμα σεμνότητας, διακριτικότητας, ταπεινοφροσύνης, ευλογίας και χάρης από τον Κύριο. Σε κανένα σημείο η μητέρα του Ιησού δεν ύψωσε τον εαυτό της. Αν και είχε μεγάλη μερίδα ευλογίας από τον Θεό. Έφερε στον κόσμο το σωτήρα της ανθρωπότητας, το μεγάλωσε. Έλαβε το πνεύμα το Άγιο. Αλλά πάντα ήταν διακριτικά δίπλα από τον Ιησού και από τους μαθητές, διακριτικά. Αυτό είναι το πνεύμα και το χρήσμα της γυναίκας. Να είναι ένα κομμάτι διακριτικό, αλλά να έχει την αξία και τον ρόλο του. Για να μπορεί να βοηθάει τον άντρα και να υπάρχει μια αρμονία ευλογίας και χάρης. Γι' αυτό ο Κύριος τα έθεσε όμορφα, ευλογημένα, για να μπορούν όλα να λειτουργούν όπως θέλει ο Θεός με τη χάρη του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό, έτσι. Γι' αυτό ας πούμε το κάλυμα που φορούσαν στην Παλαιά Διαθήκη είναι αλήθεια, το φορούσαν. Αλλά δεν υπάρχει σε κανένα σημείο στον νόμο του Θεού που το έθεσε ο Θεός. Και σίγουρα τώρα στις μουσουλμανικές χώρες είναι πολύ έντονο αυτό. Η μπουρκα αυτό που φοράνε οι γυναίκες όλα αυτά. Και αυτό τι έχει κάνει, ότι ακόμα οι γυναίκες είναι κάτω από την κατάρα. Κάποιες γυναίκες ξεφύγαν από αυτή την κατάρα, αλλά κάποιες γυναίκες είναι ακόμα κάτω από αυτή την εξουσία της κατάρας. Και έρχεται ο Κύριος, γι' αυτό είχε κοντά του συνέχεια γυναίκες ο Χριστός. Για να μας πει κάτι ότι έσπασε η κατάρα και τώρα η γυναίκα είναι ένα ευλογημένο παιδί του Θεού. Και όπως και ο άντρας είναι ευλογημένο παιδί του Θεού και οι δύο λειτουργούν για τον Θεό. Γι' αυτό άντρες και γυναίκες που είναι εκκλησία λειτουργούμε όλοι για τον Κύριο λειτουργούμε. Και ποιο είναι το πρόβλημα, να μην υπάρχει ανταγωνισμός. Γιατί το είπαμε και την άλλη φορά ότι ο Κάιν ζήλευε τον Άβελ για τη θυσία και την προσφορά του Άβελ. Γιατί είχε ανταγωνιστικότητα μέσα. Και η ανταγωνιστικότητα δεν χαίρεται για την ευλογία του Άβελ. Γι' αυτό ο διάβολος κάνει τα ζευγάρια να είναι ανταγωνιστικά σήμερα, να ανταγωνίζονται. Όταν υπάρχει ανταγωνισμός σταματάει ο Θεός να εργάζεται. Πρέπει να υπάρχει πνεύμα ταπεινοφροσύνης και αναγνώρισης. Ο άντρας να αναγνωρίζει τη γυναίκα και η γυναίκα να αναγνωρίζει τον άντρα. Και ο καθένας να ξέρει το ρόλο του. Όταν ένας ηλεκτρολόγος έχει ένα βοηθό ηλεκτρολόγο, τι κάνει. Ο βοηθός είναι βοηθός ηλεκτρολόγου, δεν είναι βοηθός μηχανικού, δεν κάνει άλλο ρόλο. Αυτός είναι ο ρόλος του. Η γυναίκα ξέρει το ρόλο της, ξέρει τα όρια της και ο άντρας ξέρει το ρόλο και ξέρει τα όρια του. Όταν ο άντρας περάσει τα όρια του, δεν τον ακούει ο Θεός. Όταν η γυναίκα ξεπεράσει τα όρια της, δεν την ακούει ο Θεός. Πρέπει να ξέρω τα όρια που με ακούει ο Θεός και πρέπει να ξέρει η γυναίκα τα όρια που την ακούει ο Θεός.
Και όταν είμαστε στα όρια του Θεού, μας ακούει ο Θεός. Αν ο άντρας αλλάξει το ρόλο, δεν τον ακούει ο Θεός. Αν ο άντρας μιλάει σαν αφέντης στη γυναίκα, δεν τον ακούει ο Θεός. Αν ο άντρας προσεύχεται σαν αφέντης, δεν τον ακούει ο Θεός. Αν η γυναίκα προσεύχεται ακάλυπτη, καβαλάει, σκεπάζει τον άντρα, δεν την ακούει ο Θεός. Πρέπει ο καθένας να ξέρει το ρόλο του, για να μας ακούει ο Θεός. Να μας ακούει ο Θεός. Ποιο είναι το μυστικό της Αγίας Γραφής? Να μας ακούει ο Θεός. Ποιο είναι η ομορφιά της Γραφής? Να μας ακούει ο Θεός είναι. Να μας δέχεται ο Θεός. Και σίγουρα όταν σε ένα ζευγάρι υπάρχει ένας πιστός και άλλος δεν είναι πιστός, σίγουρα υπάρχουν τεράστια προβλήματα. Έτσι από εκεί πέρα ο Θεός σίγουρα δίνει χάρη για όλα τα ζευγάρια, σε όλους τους ανθρώπους, για να μπορούμε όλοι να κατανοήσουμε τους ρόλους και την τάξη του Κυρίου στο όνομα του Ιησού. Όπως σε ένα γάμο είναι και η Εκκλησία, έχει άντρες και γυναίκες. Η γυναίκα πρέπει να ξέρει το ρόλο της μέσα στην Εκκλησία. Δεν θα φημώσουμε τη γυναίκα ποτέ. Αλλά είναι η γυναίκα, έχει το ρόλο της, είναι ο κάλεσμά της. Και ο άντρας είναι άντρας, έχει το ρόλο του, έχει το κάλεσμα και κανένας δεν ανταγωνίζεται τον άλλον. Αλλά ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Όταν υπάρχει ανταγωνισμός, σταματάει ο Θεός. Γι' αυτό τα πάντα λειτουργούν στην ανάπαυση. Ο Θεός εργάζεται στην ανάπαυση. Ο Θεός μιλάει στην ανάπαυση. Ο Θεός μαρτυρεί στην ανάπαυση. Αν φύγουμε από την ανάπαυση, μπαίνουμε στο ανταγωνιστικό πνεύμα. Εκεί σταματάει ο Θεός. Και όταν υπάρχει ανταγωνισμός, γεννέται καινοδοξία, ζήλια, αντισυλία, όλα αυτά τα πράγματα. Σταματάει ο Θεός. Πρέπει να ησυχάσουμε και να εμπιστευτούμε τον Κύριο. Να αναπαυτούμε στην αγάπη του Θεού, γιατί εκείνο σίγουρα έχει για μας σπουδαία πράγματα. Θέλει να μας βοηθήσει, θέλει να μας λύσει από τον εαυτό μας πάνω πολύ. Από το μυαλό μας, την ψυχή μας, τις εντυπώσεις που έχουμε. Από τα πείσματα που έχει ο άνθρωπος και να τον ελύσει ο Θεός. Και να μπορέσει να εργαστεί ανάπαυση, ελευθερία και χάρη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ στην Ελλάδα, στα χωριά και πιο παλιά υπήρχε αυτό. Η γυναίκα, εγώ θυμάμαι μικρό στα χωριά που ήμουν στο χωριό, οι γυναίκες θυμάμαι εγώ φεύγαν το πρωί και τρέχαν στον δάσο να φέρουν ξύλα, το κουβολάγανε πίσω εδώ πέρα στις πλάτες. Είχανε το ρόλο της σκλάβας είχαν. Έσπασε αυτό τώρα. Ούτε ο άντρας είναι αφέντης να χτυπάει τα χέρια και να γίνονται όλα. Είναι βοηθός, υπηρετεί τη γυναίκα, αλλά σαν άντρας που είναι κεφαλή, με πνεύμα όπως είναι ο Χριστός. Πώς υπηρετεί ο Χριστός στην Εκκλησία? Δεν έρχεται να μας χτυπήσει και να μας κάνει να καταλάβουμε, έρχεται να μας μένει με αγάπη και σοφία και χάρη. Έτσι και ο άντρας υπηρετεί τη γυναίκα και η γυναίκα υπηρετεί τον άντρα και μετά και οι δύο υπηρετούν τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά θα πάρουν από τους γονείς, θα πάρουν. Και εδώ πέρα ο Κύριος μιλάει για ένα ζευγάρι που και οι δύο ξέρουν τον Θεό. Όταν ο ένας τον ξέρει, σίγουρα θέλει χάρη άλλα πράγματα, άλλη σοφία από τον Θεό, για να μπορούμε να σταθούμε στον Κύριο και να ακούσουμε τον Κύριο. Γιατί στους χρόνους που ζούμε, ο Κύριος μιλάει στο πνεύμα μας. Οδηγεί το πνεύμα μας. Και όταν εγώ ξέρω να περπατήσω στα όρια μου, με κινεί και καταλαβαίνω τον Θεό. Όταν εγώ βγω από τα όρια μου, δεν καταλαβαίνω τον Θεό. Μπαίνω σε σύγχυση. Πρέπει να διαφυλάξουμε τον εαυτό μας από τη σύγχυση και να περπατήσουμε στα όρια που έχει ο Θεός για να μπορεί να μας ακούει. Και ο Θεός έθεσε τα όρια για μια γυναίκα, τα όρια για έναν άντρα. Αν ο ένας τα ξεπεράσει και ο άλλος τα ξεπεράσει, έρχεται σύγχυση. Βγαίνουν από το καθαρό θέλημα του Θεού και δεν τους ακούει ο Θεός. Όχι ότι δεν είναι παιδιά του. Δεν τους ακούει, δεν απαντάει. Και δημιουργείται ανταγωνισμός, η ζήλια, η έκθρα, όλα αυτά τα πράγματα. Και δεν έρχεται ευλογία και χάρη. Γι' αυτό ευλογία είναι ο Θεός στους τελευταίους χρόνους να θεραπεύσει τους γάμους, να χαρίσει νέους γάμους, νέα πράγματα και να διδάξει το λαό του πώς πρέπει να λειτουργεί ο άντρας και πώς πρέπει να λειτουργεί η γυναίκα. Πνευματικά που είναι ευλογία των Θεών. Και επειδή δεν ξέρουμε, θα μας διδάξει ο Θεός. Αυτός έθεσε τον γάμο και αυτός μας διδάσκει. Αρκεί να του πούμε, Κύριε, δεν ξέρουμε, δίδαξέ μας. Και πώς πρέπει μια γυναίκα να διδαχτεί, να πει, Κύριε, δίδαξέ με πώς πρέπει να είναι σαν γυναίκα. Και το Άγιο Πνεύμα θα τη διδάξει. Και ο άντρας όταν πει, Κύριε, δίδαξέ με τι σημαίνει να είμαι άντρας, γιατί δεν το ξέρω. Το Άγιο Πνεύμα θα το διδάξει.
Γιατί εγώ μπορώ να έχω μια εικόνα τι είναι άντρας και να είναι λάθος η εικόνα. Να είναι αυτό που λέμε το εγωκεντρικό, αυτό το στατικό πνεύμα, εγώ είμαι ο άντρας, που δεν δέχομαι μήγα στο σπαθί μου. Δεν είναι ο άντρας της Νέας Διαθήκης αυτό. Ο άντρας της Νέας Διαθήκης είναι ένα παράδειγμα ευλογίας. Το ίδιο είναι και η γυναίκα. Να μπορούμε και οι δύο να περπατήσουμε στην αλήθεια και στην χάρη του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Γι' αυτό τώρα δεν χρειάζεται να πάρουμε ένα μέτρο να μετρήσουμε τα μαλλιά μας. Έτσι ο καθένας νομίζω ότι καταλαβαίνει μόνος του πώς πρέπει να έχει τα μαλλιά, τα αντισύμματα, το Θεός τον διδάσκει. Πώς πρέπει να λειτουργεί, αλλά σίγουρα ο άντρας είναι άντρας και η γυναίκα είναι γυναίκα. Και πρέπει να είναι και στο πνεύμα και σε όλα τα επίπεδα. Ο Θεός μας διδάσκει τι σημαίνει να είμαστε άντρες και τι να είμαστε γυναίκες του Κυρίου. Και δεν είναι κακό να λέμε Κύριε δεν ξέρουμε, δίδαξέ μας και θα μας διδάξει το Άγιο Πνεύμα. Ο Θεός πάντα μας διδάσκει όταν έχουμε ιδιαίτερη χάρη. Γι' αυτό αν ο Θεός μιλούσε για ένα φυσικό κάλυμα, θα το είχε βάλει και στον νόμο επάνω στο Μωυσή, θα το είχε θέσει. Και θα έλεγε η γυναίκα να έχει αυτό το κάλυμα, τελείωσε. Δεν θα έλεγε ο πατέρας καλύπτει τον Χριστό, ο Χριστός τον άντρα, ο άντρας τη γυναίκα. Είναι μια πνευματική ιεραρχία. Από πού πρέπει να διδαχτεί ο άντρας και η γυναίκα, από τον πατέρα και τον Χριστό. Καθώς κοιτάμε πόσο ο πατέρας καλύπτει τον Χριστό, έτσι και ο άντρας καλύπτει τη γυναίκα. Πόσο ο Χριστός υποτάσσεται στον πατέρα, έτσι και η γυναίκα υποτάσσεται στον άντρα. Το παράδειγμα μας είναι ο πατέρας και ο Ιησούς Χριστός. Γι' αυτό άντρες και γυναίκες κοιτάμε στον πατέρα, δεν είναι το παράδειγμα ο δίπλα άντρας ή δίπλα γυναίκα. Το παράδειγμα μας είναι ο πατέρας και ο Ιησούς. Και αν κοιτάξουμε όλοι στον Πατέρα και στον Ιησού Χριστό, θα πάρουμε ιδιαίτερη χάρη. Αλλά από εκεί πέρα μια γυναίκα θέλει να καλύπτεται φυσικά, δεν υπάρχει θέμα, το αισθάνεται, ας το κάνει. Γι' αυτό λέει εδώ πέρα ο Παύλος, δεν υπάρχει λέει, θέμα φιλολογίας, αν κάποιος θέλει να το αισθανθεί, ας το κάνει έτσι. Δεν είναι θέμα σωτηρίας. Σίγουρα υπάρχει όμως και μια αλήθεια. Δεν είναι θέμα, υπάρχει μια διδασκαλία, αν κάποια γυναίκα θέλει να το εφαρμόζει έτσι, ας το εφαρμόζει έτσι. Και από εκεί πέρα σιγά σιγά ο Θεός θα της μπήσει και θα της δείξει πώς πρέπει να λειτουργήσει. Γι' αυτό πρέπει να εμπιστευτούμε στον Κύριο όλα τα πράγματα για να μας διδάξει ο Κύριος το όνομα του Ιησού Χριστού. Έτσι. Δόξα στον Κύριο. Δόξα στον Κύριό μας, Πατέρα. Να κρατήσουμε γι' αυτό οι άντρες να μην έχουν το ρόλο του αφέντη. Γυναίκα τι έγινε, πώς πάμε, αλλά να έχουν το ρόλο της υπηρεσίας και της προσφοράς. Το ίδιο και οι γυναίκες για να μπορούμε όλοι να λειτουργήσουμε για τη δόξα του Θεού. Γι' αυτό σήμερα έχουμε γυναίκες που αρνούνται να υποταχθούν και να πούνε είμαστε γυναίκες. Σε καμία περίπτωση. Υπάρχουν μερίδες γυναικών που αρνούνται να υποταχθούν και να πούνε είμαι γυναίκα. Σε καμία περίπτωση. Δεν δέχονται μήγα στους σπαθί τους. Τι είναι αυτό, είναι αλλαγή ρόλων. Πρέπει η γυναίκα να σπάσει και να καταλάβει ότι είναι γυναίκα και ο άντρας να καταλάβει ότι είναι άντρας προσφοράς και υπηρεσίας. Κανένας δεν καταδυναστεύει κανένα και ο καθένας υπηρετεί τον άλλο για τη δόξα του Κύριου, έτσι. Δόξα στον Κύριο, δόξα στον Κύριο, δόξα στον Κύριο, έτσι. Νομίζω ότι ο λόγος του Θεού μας μιλάει όμορφα. Δόξα στον Πατέρα. Και αν κάτι άλλο θέλουμε μετά έτσι να μιλήσουμε, γι' αυτό πρέπει οι άντρες να δώσουν ιδιαίτερη προσοχή στα σπίτια τους. Να σταθούν στον Κύριο και να προσευχηθούν για τα σπίτια τους. Γιατί είναι ο ρόλος τους και να δώσει χάρη ο Θεός στα σπίτια. Και οι γυναίκες, αν σε ένα σπίτι ο άντρας είναι παθητικός ή δεν υπάρχει, να σταθούν οι γυναίκες. Τότε παίρνει ρόλο η γυναίκα, ο βοηθός. Αντικαταστεί τον άντρα στη θέση της κοινωνίας. Και τότε ο Θεός ακούει τον βοηθό. Αν όμως και ο άντρας έχει υγιή ρόλο, θα σταθεί ο άντρας. Αν ο άντρας δεν υπάρχει, θα το κάνει η γυναίκα. Στέκεται εκείνη για το σπίτι, για τα παιδιά. Και τότε σίγουρα ο Θεός το ακούει. Γιατί ο Θεός το έθεσε και ο Θεός ακούει τα δικά του πράγματα. Ο Θεός ό,τι έθεσε το ακούει. Γι' αυτό σου πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι η διαφορά της Παλιάς Διαθήκης με της Νέας Διαθήκης. Άλλος ο γάμος της Παλιάς Διαθήκης, πολύ γάμια, πολλές γυναίκες. Ο Σολομώντας είχε, ξέρω εγώ, 900 γυναίκες, πώς είχε, πολλές γυναίκες. Έτσι, και οι γυναίκες είχαν τον ρόλο της κλάβας. Άλλο η Νέα Διαθήκη. Και στη Νέα Διαθήκη το παράδειγμα είναι ο Χριστός. Τι το παράδειγμα. Άντρες και γυναίκες κοιτάμε στον Χριστό. Όπως εκείνος υπηρετεί, προσφέρει, πρέπει και εμείς να ακολουθούμε το δικό του παράδειγμα
στο υπέροχο όνομα του Ιησού. Γι' αυτό δεν χρειάζεται, μόνο όταν βλέπεις μια γυναίκα καταλαβαίνεις ποιος είναι ο ρόλος της. Λες είναι γυναίκα. Αυτός είναι ο ρόλος της. Βλέπεις τον άντρα, λες είναι άντρας. Στην πνευματική ανάπτυξη η γυναίκα μπορεί να αναπτυχθεί πιο πολύ από τον άντρα. Δεν σημαίνει επειδή σε αναπτύσσεται γίνεται άντρας. Είναι πάντα η γυναίκα. Η πνευματική της ανάπτυξη είναι προσωπική. Μπορεί να μαρτυρεί τον Κύριο, να μιλάει για τον Κύριο, να υπηρετεί τον Κύριο, να οδηγεί ανθρώπους στον Χριστό, αλλά είναι η γυναίκα. Δεν είναι άντρας. Και είναι ωραίο η γυναίκα να είναι γυναίκα, γιατί είναι ο ρόλος της. Δεν αλλάζει τη φύση της. Σήμερα υπάρχει τεράστια πίεση να αλλάξουν οι άνθρωποι τη φύση τους. Είναι δαιμονική κίνηση. Οι άντρες πρέπει να μείνουμε άντρες και οι γυναίκες γυναίκες. Γιατί και στον κήπο της Ενδέμων ο άντρας στεκόταν σαν άντρας και έλεγε η γυναίκα ο Θεός μας είπε να μην φάμε αυτό το δέντρο. Ησύχασε. Άφησε την εξουσία της γυναίκας και τον κυριάρχησε. Δεν λειτουργήσε σωστά. Αν ο άντρας έλεγε η γυναίκα ησύχασε, δεν θα το κάνουν. Ο Θεός το είπε. Έπρεπε να σταθεί σαν άντρας, να πάρει το ρόλο του. Δεν τον πήρε όμως. Και ήρθε η πτώση. Αυτά πρέπει να μας διδάξουνε. Που σημαίνει κάποια στιγμή ο άντρας πρέπει να βάλει ένα φρένο σε κάποια πράγματα. Γι' αυτό είναι και ο ρόλος του. Αλλά πρέπει να είναι πνευματικός. Να πει γυναίκα, εδώ βγαίνουμε από τα όρια του. Πρέπει να το σταματήσουμε. Τότε πρέπει να πάρει το ρόλο του άντρας και να το σπάσει αυτό, να το σταματήσει. Αν ο άντρας αφήσει τη γυναίκα να τον βγάλει από το ρόλο του Θεού, το σχέδιο του Θεού, έρχεται η πτώση. Πρέπει ο άντρας να μην αφήσει τη γυναίκα να τον βγάλει έξω από τη βουλή του Θεού. Να την αγαπάει, αλλά εκεί που πρέπει να τη σταματήσει, πρέπει να τη σταματήσει τη γυναίκα. Γι' αυτό ο ένας συμπληρώνει τον άλλον, για να μην πέσουμε όπως πέσανε οι πρώτοι άνθρωποι. Γι' αυτό είναι η γραφή να μάθουμε από τα λάθη, να μην κάνουμε και εμείς τα ίδια λάθη. Γι' αυτό είναι η γραφή, όχι να αισθανόμαστε κάτι καλύτερο εμείς. Τα λάθη των προγόνων να μας διδάξουν να μην τα επαναλάβουμε εμείς. Γι' αυτό είναι η γραφή να μάθουμε να μην κάνουμε τα ίδια πράγματα. Γι' αυτό, ας πούμε, οι γυναίκες είναι γυναίκες, θα σταθούν στον Κύριο, και οι άντρες είναι άντρες, θα σταθούν στον Κύριο, και όταν η γυναίκα έχει τη δικιά της σοφία, ο άντρας έχει τη δικιά του σοφία. Και πρέπει όλοι να ξέρουμε τα όρια μας και τα μέτρα μας. Γιατί σήμερα υπάρχει μια τεράστια δαιμονική κίνηση σε όλο τον κόσμο, και τι κάνει, οδηγεί τις γυναίκες να γίνουν άντρες. Και επειδή δουλεύουν, κερδίζουν χρήματα, όλα αυτά τα πράγματα, και είναι καλό αυτό. Και υπάρχει μια άλλη κίνηση που μεταστρέφει τους άντρες, μια δαιμονική ενέργεια. Πρέπει να σταθούμε στο Λόγο του Θεού, να διαφυλάξουμε την αλήθεια του Θεού, γιατί ο Κύριος τα έθεσε όμορφα και ευλογημένα. Έτσι σίγουρα είμαστε στη Νέα Διαθήκη, άλλαξε η Διαθήκη, αλλάξαν τα πράγματα, ήρθε η χάρη, ήρθε το χρήσιμο, ήρθε το αίμα, ήρθε ο Χριστός, για να μπορούμε να σταθούμε στην αλήθεια και στην κοινωνία του Κύριου. Δόξα στον Κύριο. Ας προσευχηθούμε να δημιουργήσει ο Κύριος πολλούς γάμους πνευματικούς. Αμήν. Να η Εκκλησία να γεμίσει από γάμους πνευματικούς, ο καθένας να ξέρει το ρόλο του. Όπως μέσα στην Εκκλησία κοιτάω την Αθηνά και ξέρει τι κάνει, ξέρω τι κάνει. Ξέρουμε το ρόλο μας, δεν χρειάζεται να το πούμε. Ξέρω ότι η Κριστίνα ο καθένας, ξέρουμε τι κάνουμε. Η Άννα, ο καθένας ξέρει το ρόλο του. Αυτό είναι ο γάμος, είναι μία Εκκλησία. Δεν χρειάζεται, ξέρω τι κάνω, ξέρεις τι κάνεις και λειτουργούμε για ένα σκοπό, για τη Βασιλεία του Θεού. Και το παράδειγμά μας είναι ο Ιησούς Χριστός. Τίποτα άλλο για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Γιατί όλοι μπορεί να παρασυρθήκαμε και πολλές φορές να μην λειτουργήσουμε όπως πρέπει, να φύγαμε από τα όρια μας, να ζητήσουμε συγγνώμη από τον Κύριο, να φύγαμε από την τάξη μας, να ζητήσουμε συγγνώμη από τον Κύριο και ο Κύριος θα μας συγχωρέσει και θα μας βοηθήσει να περπατήσουμε απλά στο όνομα του Ιησού, έτσι. Δόξα στον Κύριο, δόξα στον Κύριο, έτσι. Και αν κάποια γυναίκα θέλει να το φοράει το κάλυμα, μπορεί να το φοράει τα δικαίωμά της, δεν υπάρχει θέμα, έτσι. Για να σηκωθούμε να ψάχνουμε έναν ωραίο ύμνο και μετά να κάνουμε ποιος σου μοιάζει το 10.